Είμαι ο Δομήνικος και είμαι 8 μήνες καθαρός. Έχω υποτροπιάσει με αλκοόλ και έμεινα μία μέρα καθαρός στις 11 Ιουλίου. Όσοι ασχολούνται με απαγορευμένα πράγματα οφείλουν να θυσιάσουν κάτι από την ανάγκη τους για κατανόηση. Η ενδοφλέβεια χρήση έχει τη σεξουαλική της πλευρά. Το κράτος είναι κατά βάση ένας αμυντικός μηχανισμός, με δόντια. Αυτή η ουσία ήταν ό,τι πιο δυνατό μπορούσα να έχω στη ζωή μου σαν εμπειρία, σαν αίσθηση και σαν ανακούφιση, σαν φάρμακο. Φάρμακο για τα πάντα, από το κρύωμα μέχρι τη βαθιά κατάθλιψη. Κάτι τέτοιες μέρες όσο ήμουν στη χρήση, που τις έβρισκα πολύ θλιμμένες και μελαγχολικές, κλεινόμουν σε ένα δωμάτιο και σκότωνα τον εαυτό μου, για να μην μπορώ να νιώσω. This one? Ανάρρωσης. Say it again. Ανάρρωση. Ανάρρωση. That's quite a good word for what we're doing. Νομίζω ότι αν όχι παραπάνω ή παρακάτω δεν μπορώ να το βάλω σε ζύγι, αλλά σίγουρα είναι το ίδιο σημαντικό για μένα. Η μέρα που γεννήθηκα με τη μέρα που έμεινα μια μέρα καθαρός.